Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Αν είσαι μαθητής Γ' Λυκείου που προετοιμάζεται για το μάθημα των αρχών οικονομικής θεωρίας, φοιτητής που αναζητά βοήθεια στα οικονομικά και τη στατιστική ή απλώς αγαπάς τα οικονομικά και την ανάλυση δεδομένων, τότε ναι, βρίσκεσαι στο σωστό μέρος. Είμαι ο Ζώτος Χρήστος και εδώ και περισσότερα από 10 έτη ασχολούμαι με τη διδασκαλία μαθητών και φοιτητών. Μέσα από αυτό το κανάλι μοιράζομαι δωρεάν εκπαιδευτικό υλικό στα οικονομικά και τη στατιστική, μαζί με μεθοδολογία που έχει βοηθήσει πολλούς μαθητές και φοιτητές να πετύχουν υψηλές επιδόσεις, να εισαχθούν σε κορυφαίες σχολές και να ολοκληρώσουν με επιτυχία τις σπουδές τους. Η ενασχόλησή μου με τη διδασκαλία έχει οδηγήσει και στη συγγραφή εκπαιδευτικών βιβλίων τόσο για το μάθημα των αρχών οικονομικής θεωρίας, όσο και για τη στατιστική και την πιθανοθεωρία. Αν ενδιαφέρεσαι για ιδιαίτερα μαθήματα ή για συμμετοχή σε ολιγομελή τμήματα, διαζώσεις στην πόλη της Πάτρας ή online από οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδας ή του εξωτερικού, θα χαρώ να επικοινωνήσουμε. Σε ευχαριστώ που βρίσκεσαι εδώ και εύχομαι το περιεχόμενο του καναλιού να σου φανεί πραγματικά χρήσιμο. Καλή συνέχεια!